Δεν παραπονιέμαι, έχω και βοήθεια και μεγάλη ξεκίνησε και παιδικό, οπότε έχει μια καθημερινότητα. Αλλά από το μεσημέρι που θα γυρίσω σπίτι, παιδιά, γύρω στις 2-2.30, όπως και το καλοκαίρι, που θέλω να τα κάνω όλα μόνη μου. Δηλαδή, μπορεί να ζητήσω μια βοήθεια, ξέρεις, του στυλ, αχ, βάλε το γάλα, ή ας πούμε, αν είναι η μαμά μου, μαμά, κοίτα λίγο τα κορίτσια, να πάω 2 λεπτά πάνω να κάνω κάτι. Αλλά μ' αρέσει να το ζω μόνη μου να το κάνω. Δηλαδή, θέλω να δένομαι με τα κοριτσάκια μου και να είμαστε οι τρεις μας. Είχες και τη γιορτή σου πριν λίγες μέρες. Τι μου κάνανε, τι ήταν αυτό, παιδιά. Εκεί αναφέρομαι, χρόνια πολλά και όλα σας χαιρόμαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, είναι αυτό, επειδή εγώ γενικά είμαι και λίγο συγκεντρωτικός άνθρωπος. Θέλω να ξέρω τη σκαλέτα και με τη Μέρη έχουμε και μία σχέση, την παλιά Λέξη, την αρχιτέκτριά μου, που... Δηλαδή, ακόμα και η εκπλήξη του στυλ, μια ανθοδέσμη είναι και λίγο κατάλαβες. Κανονισμένες, επιδεδεμένες, τι ωραία, να το ξέρω. Αυτή ήταν όντως έκπληξη. Δεν το ήξερα. Και ακούω τις φωνές τους. Και δεν ψάστησα. Θες να το ξαναδούμε, να το πάλι να κοιτάξεις. Για να κλάψεις. Όχι, μπορεί κάποιος να μην έχει προλάβει. Τώρα ξέρεις ότι θα ακούσεις. Το έχω δει 10 φορές, έρεξα να κλαίω. Χρόνια πολλά, Σαματίνα. Για πάμε να το δούμε. Χρόνια πολλά στον Άγγελο, τον Μιχάλη. Είσαι η καλύτερη μαμά του κόσμου. Σ' αγαπάμε πολύ. Μαμά, δούλεψε μενούλα. Είσαι η καλύτερη μαμά του κόσμου. Σ' αγαπάμε πολύ. Μαμά, δούλεψε πολλά χρόνια. Χρόνια πολλά, μαμά. Ανούλα. Ζωγράφισε τη μαμά, τον παπά, εμένα και τη Μέρη. Χρόνια πολλά, Μανούλα, σ' αγαπώ πολύ. Τώρα γιατί το κάνω, τώρα βούρκωσε πάλι. Ξέρεις τι, ακούω τις φωνούλες τους και είναι κάτι τόσο δικό μου και το να τα ακούω στη δουλειά εκείνη την ώρα, σάστησα, δεν ξέρω. Καταρχήν έλεγα είναι στο τηλέφωνο, δεν μπορούσα να καταλάβω τι είχε σημεί. Δώσε ένα χαρτομάτι. Συγγνώμη. Τι φέρα αυτό το τάραξαμε. Γενικά αυτές οι παιδικές φωνούλες, ακόμα και δικά σου να μην είναι, δεν γίνεται να μην σε συγκινήσουν. Παιδιά, έχω να σας πω. Δηλαδή και τώρα που έχουμε πιάσει και τη στήλη με τα παιδιά, πολύ πιο έντονα φέτος, διότι φέρνουμε και παιδιά εδώ.